Καλησπέρα κύριε Δελιανίδη. Από ένα πρωτάθλημα της Βιωτίας συμμετακομίσατε σε μια κοντινή ομάδα στο νομό Φθιώτιδας, σε ένα πολύ ανταγωνιστικό πρωτάθλημα με μια νεανική ομάδα. Ποιοι είναι οι στόχοι σας και ποιοι λόγοι σας οδηγήσαν να έρθετε εδώ? Καλησπέρα για μένα. Πιστεύω ότι για μένα είναι ένα μεγάλο βήμα να φύγω από το πρωτάθλημα της Βιωτίας, να έρθω σε έναν άλλο νομό, να δείξω ότι οι στόχοι μας με την προοδευτική Λάρινας είναι σίγουρα μια νεανική ομάδα και πιστεύω ότι θέλουμε και θα τα καταφέρουμε να ανεβάσουμε ένα σκαλί την ομάδα μας από ό,τι ήταν πέρσι. Οι βλέψεις μας δεν θα είναι πω ότι είναι ούτε για πρωταθλητισμό, ούτε για κάτι υπερβολές που ακούμε. Απλά η ομάδα μας με συντονισμένες κινήσεις κάναμε 2-3 προσθήκες εκεί που μας πιστεύουμε ότι λείπουν την ομάδα μας και ουσιαστικά πιστεύω ότι δεν θα έχουμε κανένα θέμα για μια άνετη παραμονή και μια πάρα πολύ καλή πορεία. Ευελπιστώ πάνω απ' όλα να έχουμε υγεία όλα τα παιδιά και με την προπόνηση και με τη σωστή δουλειά οι στόχοι μας θα επιτευχθούν. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.